τώρα είχε πάρει το λογαριασμό του μπαμπά για να παίζει παιχνίδι. Και τον είχα κάνει και μαύρο. Σύμπα. Ο χαρακτήρας του Κίνα Στέλια δεν είχε κάνει μαύρο. Και καθώς το ανέβη. Στο μουράκι έκανε, Σύμπα. Τώρα θυμήθηκε. Ποιος? Σάβης. Ναι. Εγώ και ο Χαλίδης θυμάμαι. Στο Ακρομακεδόνιο δεν έγινε τίποτα στην παρέλαση. Ήταν όλο όπως έπρεπε. Και πανό ήταν εκεί. Μπαμπά, πρέπει να βγάλεις τους φλακούντες τώρα γιατί γεμίζει μαύρο και τα μωρά. Πλακούντες, γιατί Είχαν μείνει μέσα. Όχι, όχι, είχαν μείνει μέσα από τα μωρά που δεν τους έβγαλαν. Βγήκαν, ξέρω εγώ, χωρίς τους φλακούντες και τώρα τους έκανα ένεση για να βγούνε. Μόνο τους. κάνει το βίντεο μέσα, δεν θέλουμε διαφημιστικά τα